Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε πώς γίνεται ο πολλαπλασιασμός. Για παράδειγμα, θα πάρω δύο αριθμούς, τον 7080 και θέλω να τον πολλαπλασιάσω με τον 5300. Για παράδειγμα, τοποθετώ τον ένα αριθμό κάτω από τον άλλον. Προσέξτε, δεν έχει καμία σημασία αν θα μπουν οι μονάδες κάτω από τις μονάδες, δεκάδες κάτω από τις δεκάδες. Εδώ έχω παραβεί αυτόν τον κανόνα της πρόσθεσης, διότι ο πολλαπλασιασμός δεν χρειάζεται στοιχημένα ψηφία. Αυτό όμως που θα κάνω σε αυτούς εδώ τους συγκεκριμένους αριθμούς είναι τα τελευταία μηδενικά κάθε αριθμού να τα ξεχάσω για λίγο. Βάζω έτσι μια διαγεκομμένη γραμμή, τα αφήνω λίγο στο περιθώριο. Αυτά εδώ πέρα δεν θα τα χρησιμοποιήσω στην πράξη. Θα δούμε τι θα κάνουμε με αυτά στο τέλος. Συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα ψηφία. Παρατηρήστε ότι αυτό το 0 δεν το έβγαλα, δεν το αφαίρεσα, γιατί δεν είναι τελευταίο μηδενικό, είναι ενδιάμεσο μηδενικό. Πάμε λοιπόν και ξεκινάμε την πράξη. Η πράξη γίνεται ως εξής. Ξεκινάμε με το πρώτο ψηφίο του κάτω αριθμού, 53, και κάνω τους πολλαπλασιασμούς με κάθε ένα από τα ψηφία του 708. Έτσι λοιπόν ξεκινώ κάνοντας τον πολλαπλασιασμό 3x8. Γνωρίζοντας πολύ καλά την προπαίδεια, 3x8 μας κάνει 24. Τώρα γράφω 4 και όπως λέμε τώρα δεν μπορώ να γράψω το 24, κρατάω 2 κρατούμενα. Το γράφω εδώ κάτω. Συνεχίζω. 3x0. 3x0 μας κάνει 0. Όμως είχα 2 κρατούμενα και 2. Πολύ ωραία. Και μας μένει ο τελευταίος πολλαπλασιασμός. Κάναμε με το 8, κάναμε το 0. 3x7. 3x7 μας κάνει 21. Επειδή είναι και το τελευταίο ψηφίο το 7 και δεν έχει άλλο πολλαπλασιασμό για το 3, τον γράφω τον αριθμό έτσι όπως είναι. Δεν είχα και κρατούμενα, οπότε θα γράψω 21. Ωραία. Δεν τελειώσαμε. Την ίδια δουλειά που κάναμε για το 3 πρέπει να κάνουμε και για το 5. Πάλι και το 5 θα πολλαπλασιάσει με τη σειρά τα ψηφία του 708. Πάμε λοιπόν. 5x8 μας κάνει 40. Τώρα προσοχή. Το 40 θα γράψω 0 και θα κρατήσω 4 κρατούμενα. Αλλά το 0 δεν θα το βάλω κάτω από το 4, επειδή κινήθηκα μία θέση αριστερά και πήγα από το 3 τώρα στο 5. Μία θέση αριστερά θα κινηθούν και όλα τα ψηφία που θα προκύψουν. Άρα το 0 θα το γράψω όχι κάτω από το 4, κάτω από το 2. Και κρατάμε 4. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. 5x0. 5x0 κάνει 0. Και 4 τα κρατούμενα που είχα, 4. Και τελευταίος πολλαπλασιασμός 5x7. 5x7 μας κάνει 35. Πάλι δεν είχα κρατούμενα και εφόσον είναι και το τελευταίο ψηφίο γράφω τον αριθμό ολόκληρο, 35. Τώρα παρατηρήστε ότι τους αριθμούς στα ψηφία τα έχω στοιχίσει από εδώ και πέρα. Και αυτό το κάνω υποχρεωτικά, διότι αυτά τα δύο νούμερα θα τα προσθέσω για να βρω το αποτέλεσμα. Εγώ θα σβήσω εδώ τα κρατούμενα για να μην με ενοχλούν και λέμε 4 και τίποτα 4, 2 και 0 2, 1 και 4 5, 2 και 5 7, τίποτα και 3 3. Προσθέτουμε κανονικά τους αριθμούς. Τώρα αυτό είναι το αποτέλεσμά μας, 37.524. Όχι, δεν έχουμε τελειώσει. Ξαναγυρνάμε μάλλον από την αρχή. Εδώ είχαμε
αφαιρέσει αυτά τα τρία μηδενικά. Τώρα είναι η σειρά τους να υπολογιστούν και αυτά. Πώς? Βάζοντας αυτά τα τρία μηδενικά στο τέλος του αποτελέσματος που έχουμε βρει. Άρα δεν είναι ο 37.524, είναι ο 37.524.000. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα του πολλαπλασιασμού.